Να βλέπεις τα νερά. Το τέτοιο τραβάμα πέρασε ότι δουλεύει η μηχανία. Ναι. Βέβαια τα κουμπάνια, δεν έβαλε φωτιά από κάτω. Πολύ ωραία, κατέβασε το ελαντί, μια χαρά είναι, Από το κουμπί, πατάς στο stop και σβήνει. Σβήνει από αυτό. Περίμενε. Πατάς το κουμπί και δεν σβήνει. Άντε άσε να βγάλουμε τον πόλο, ή θα μας σκάει. Η μηχανή δουλεύει, τζιτζάτι είναι.